Ροζ-Τατού. Λοιπόν, να συστηθώ, γιατί κάποιοι με ξέρετε. Είμαι η Ντίνα η Μπατζιά, μπορεί να με ξέρετε από το κόκκινο. Οπότε θα παρουσιάσω εγώ στη φίλη μου τη Φωτεινή απόψε στην πόλη σας, παρότι δεν είμαι των νοτίων. Λοιπόν, καλώς ήρθατε λοιπόν στην παρουσίαση του ψηφοδελτίου, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, ναι, και των στόχων του συνδυασμού Παλαιό Φάληρο Αλλαγή, με επικεφαλή στην υποψήφια δήμαρχο της πόλης, τη Φωτεινή Κούβελα. Λοιπόν, να πω ότι όπως ξέρω και όπως δεσμεύεται από ό,τι είδα το πρόγραμμα της Δημοτικής Παράταξης Παλαιό Φάληρο Αλλαγή, οι προτεραιότητες είναι μια καλύτερη ζωή για όλες και όλους στην πόλη μας. Λέω μας γιατί και εγώ εδώ είμαι τώρα. Για μια πόλη ατάξια των προσδοκιών και της ιστορίας της. Έχετε λοιπόν την τύχη να έχετε υποψήφια δήμαρχο γυναίκα. Αυτά δεν είναι εύκολα πράγματα, γι' αυτό εύχομαι να έχετε δήμαρχο γυναίκα σε λίγο καιρό. Διότι από ό,τι μαθαίνω από το 1942 έχουν περάσει στο Παλαιό Φάληρο 16 δήμαρχοι άντρες και ποτέ γυναίκα. Οπότε μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Θέλω να πω λίγα λόγια για τη Φωτεινή πριν έρθει στο βήμα και μετά θα πω και ποιοι παρευρίσκεστε εδώ έτσι, τουλάχιστον να πούμε τους υποψηφίους, γιατί κοντεύουν οι εκλογές. Λοιπόν, η Φωτεινή Κούβελα, η Φωτεινή μας που εμείς την ξέρουμε από τα φεμινιστικά κλπ. Είναι οικονομολόγος, πτυχιούχος του Πανεπιστημίου Πειραιά, μέλος του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδας. Είναι συνταξιούχος της Εμπορικής Τράπεζας, έχει διατελέσει αντιπρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων Εμπορικής Τράπεζας και εκλεγμένο μέλος της διοίκησης της Ομοσπονδίας Τραπεζοϊπαλληλικών Οργανώσεων Ελλάδας, της ΟΤΟΕ. Υπεύθυνη της Γραμματείας Πολιτισμού και της Γραμματείας Ισότητας της ΟΤΟΕ, καθώς και μέλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Γυναικών της UNI-Europa. Έχει διατελέσει Γενική Γραμματέας Ισότητας των Φύλων στο Υπουργείο Εσωτερικών 2015-2019, βουλεύτρια της Β' Αθηνών με τον ΣΥΡΙΖΑ το 2014, υποψήφια βουλεύτρια με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στις Εθνικές Εκλογές του 2023, έχει διατελέσει μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο της εφημερίδας Η Αυγή. Σήμερα είναι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, συντονίστρια του Τμήματος Φεμινιστικής Πολιτικής, βεβαίως μόνιμη κάτοικος Παλαιού Φαλήρου, μητέρα ενός αγοριού. Λοιπόν, έχει κόσμο σήμερα, θα με συγχωρήσετε, θα πω τους υποψήφιους. Ή τέλος πάντων αυτό που λέμε επίσημα πρόσωπα που είναι εδώ, με πρώτον τον Νίκο τον Παπά, που θα δείξει λίγο, τον βουλευτή μας, υποψήφιο για την Προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ, καταλαβαίνετε τελευταίες μέρες, τελευταίες ώρες τώρα η Κυριακή. Είναι εδώ ο Θωμάς ο Γιούργας, είναι υποψήφιος δήμαρχος Χαλήμου. Είναι ο Μίλτος ο Χατζηγιαννάκης, πρώην δήμαρχος Κύρου. Καλό πως το έχω πάρει τώρα, έτσι. Νατάσα. Σε γράφω τώρα, θα σου πω αμέσως. Είναι εδώ οι υποψήφοι για το νότιο τομέα της περιφέρειας Αθηνών με τον Αττικό Κύκλο, με τον Γιώργο τον Ιακημίδη. Χρήστος Πιλάλης. Όλα αυτοί είναι υποψήφοι που θα δώσω τώρα. Νατάσα Κατρανίδης, μόλις είδατε. Σοφία Κομινέα. Άννα Κωνσταντινίδου. Είναι από τον κεντρικό τομέα ο Τάσος ο Μαυροκέφαλος επίσης εδώ. Νότιος και ο Μαυροκέφαλος, νότιος και εσύ νότιος. Ο Καπλάνης ο Γιώργος, εδώ. Νότιος και ο Γιώργος. Έτσι, ποιος άλλος. Ο Κωνσταντίνος ο Παναγιωτόπουλος. Τι είναι σε ωραία. Λοιπόν, νομίζω δεν έχω ξεχάσει κάτι. Είμαι και εγώ που είμαι στο κεντρικό τομέα. Άννα και να βγουν, δεν μπορεί. Να μιλάτε τώρα, το έχω ξεχάσει. Έχω κι άλλα εδώ, αλλά υποψήφιους από την περιφέρεια δεν έχω άλλους. Είναι ο κύριος Καπλάνης. Το είπαμε. Ναι, τώρα μόλις. Δίνα Μπατζιά. Λοιπόν, τώρα είναι επίσης εδώ ο Δίνος ο Νικολαίδης, τέος αντιδήμαρχος Παλαιού Φαλήρου. Ο Γιώργος ο Βασιλείου, Δημοτικός Σύμβουλος Φαλήρου, επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Μαζί για το Φάληρο.
Ο Λεωνίδας Κρυθαρούλας, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Δάφνης Ημιτού και ο Νεκτάριος Βενιζέλος επίσης. Νομίζω αυτά έχω εγώ. Αν κάποιος δεν, σηκώνεστε τώρα και το λέτε. Όπως έκανε ο Καπλάνης, ας πούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι ώρα να φωνάξω στο βήμα την Φωτεινή την κουβέλα. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους σας, σε όλους μας. Καλή δύναμη, καλό αγώνα με τη νίκη. Και πρώτα-πρώτα είπαμε να αποκτήσετε γυναίκα δήμαρχο. Φωτεινή κουβέλα, η σειρά σου. Καλησπέρα και από μένα. Να συμπληρώσω ότι είναι μαζί μας η φίλη Βούλα Ισπυρονίδου, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου ΤΕΦΟΝ, του Συλλόγου Αρκουθέας. Δραστήρια γυναίκα, παλαιριώτισσα. Και επίσης είναι και η Άννα Ιστεργίου, που ήταν περιφερειακός σύμβουλος στη υποψήφιο βουλεύτρια, ναι. Λοιπόν, σας καλωσορίζω λοιπόν στην απόψινή μας εκδήλωση του νέου μας συνδυασμού Παλαιό Φάληρο Αλλαγή, που φιλοδοξεί στις εκλογές της 8 Οκτωβρίου να αναλάβει τη διοίκηση του Δήμου, προκειμένου να αλλάξουμε ριζικά τα σημερινά δεδομένα στην τοπική αυτοδιοίκηση στο Παλαιό Φάληρο και να επιβάλλουμε ένα νέο υπόδειγμα πολιτικής διοίκησης. Μπροστά στη μάχη των εκλογών ενώνουμε δυνάμεις. Τον συνδυασμό μας στηρίζουν δύο ιστορικές δημοτικές παρατάξεις με πλούσια δράση στα φαλιρικά δρόμενα και με πλούσια και σοβαρή παρέμβαση στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο του Δήμου. Και αυτές οι παρατάξεις είναι η ριζοσπαστική αυτοδιοικητική κίνηση με τον Γιάννη Σίμω επικεφαλή της παράταξης επικεφαλής και το Μαζί για το Φάληρο με τον Γιώργο του Βασιλείου. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, θέλουμε να παρέχουμε θετικά και στη μορφή και το ήθος, αλλά και στις προτεραιότητες και το έργο που πρέπει να γίνει για να βελτιώσουμε τη ζωή των ανθρώπων που κατοικούν και ζουν στην πόλη μας. Τα τελευταία 20 χρόνια η διοίκηση του Δήμου μας έχει καταστεί ένα σκύπτρο εξουσίας που αλλάζει χέρια διαρκώς μέσα στο ίδιο πολιτικό κύκλο, ο οποίος συχνά προβάλλεται και λειτουργεί με έντονα κομματικά χαρακτηριστικά. Έτσι, έχει καλλιεργηθεί μια ιδιοκτησιακή αντίληψη γύρω από την πόλη μας, τη διαχείριση των θεμάτων της και την τύχη της συνολικά. Οι αποφάσεις που λαμβάνονται και η πολιτική που εφαρμόζεται προσπερνούν τις απόψεις και τις πραγματικές ανάγκες των δημοτών και των κατοίκων, χωρίς να υπάρχουν διαδικασίες δημόσιας διαβούλευσης και ενεργής συμμετοχής των πολλών στις εξελίξεις και τα τεκτενόμενα που καθορίζουν αποφασιστικά το σήμερα και το αύριο της ζωής μας και της καθημερινότητάς μας. Στη βάση αυτή της νοοτροπίας, η ανάπτυξη της πόλης και οι κεντρικές παρεμβάσεις που γίνονται σε αυτή συνάδουν περισσότερο με τα συμφέροντα επιχειρηματικών πόλων, τοπικών είτε υπερτοπικών, δεν ακολουθούν όπως εμείς προτάσουμε τα συμφέροντα του γενικού συνόλου στη λογική μιας ανάπτυξης η οποία θα δημιουργεί σίγουρα οικονομικές ευκαιρίες, αλλά θα έχει έντονα τον κοινωνικό προσανατολισμό, την κοινωνική ευθύνη, την προστασία και ανάδειξη του φυσικού περιβάλλοντος ως βασικές προτεραιότητες. Για να γίνω πιο συγκεκριμένη θα σας αναφέρω ορισμένα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Στο εμβληματικό για το Παλαιό Φάληρο στρογγυλό κτίσμα, στην παραλία του Φλίσβου, η διοίκηση της περιφέρειας με τη συγκατάθεση της Δημοτικής Διοίκησης παρουσίασε μια ανακατοστολογημένη πλατφόρμα δαπάνης κατά 62%, δηλαδή από το 1,8 εκατομμύρια το έφτασε στα 2,9 εκατομμύρια, χωρίς να τίθεται τα απαραίτητα στοιχεία για μια τόσο μεγάλη οικονομική επιβάρυνση ή για το πώς ή και για το γιατί άνοιξε τόσο η οικονομική ψαλίδα. Γίνονται σοβαρά ερωτήματα γύρω από τη διαφάνεια. Ως δημοτική παράταξη ζητούμε εξηγήσεις. Εμείς λέμε ότι το έργο αυτό, η ανακαίνιση δηλαδή του κτηρίου στο Φλίσβο, πρέπει να γίνει.
Όμως πρέπει να γίνει με διαφάνεια και χωρίς ανεξήγητες κοστολογήσεις. Η κατασκευή υπόγειου πάρκου στην περιοχή του πάρκου του Φλίσβου θα σημάνει την αυτόνοματη καταστροφή του, έτσι όπως την απολαμβάνουν χιλιάδες δημότες, κάτοικοι και επισκέπτες. Ό,τι και αν κατασκευαστεί στη θέση του ως νέος ανοιχτός χώρος αναψυχής πάνω από το πάρκι, θα υπολείπεται σε φυσική ομορφιά και σε φυσικό πλούτο σε σχέση με το σημερινό πάρκο, από τη στιγμή που κάτω από εκεί θα υπάρχει τσιμεντοκατασκευή. Επιπλέον, με δεδομένο ότι γύρω του παλιού φάλου λειτουργούν αγορές από τους γύρω δήμους, δύσκολα θα μπορέσει να τραβήξει ο Δήμος μας το καταναλωτικό κοινό αυτόν τον. Καλή επιτυχία, Νίκο. Καλή επιτυχία. Με δύναμη. Γεια σας. Καλή δύναμη και το ζητούμενο είναι να κρατήσει πόλη το δικό της κοινό και αυτό γίνεται με πρωτοβουλίες και δρόμενα που θα τονώσουν τη ζωή, το χρώμα και το χαρακτήρα της πόλης. Το νέο πάρκινγκ που σχεδιάζουν να κάνουν μάλλον προορίζεται για τη συμπληρωματική εξυπηρέτηση των αναγκών της Μαρίνας σε θέσεις στάθμευσης. Εμείς αντίθετα προτείνουμε για την εξυπηρέτηση των κατοίκων να δημιουργούνται μικρές θέσεις πάρκινγκ μέσα σε όλο το Φάληρο. Προτείνουμε να δημιουργηθούν τουλάχιστον τρεις δημοτικές εγκαταστάσεις θέσεων στάθμευσης στις πιο επιβαρημένες περιοχές, με προτεραιότητα κοντά στη λεωφόρο της Αγίας Βαρβάρας, με αγορά είτε ελεύθερων οικοπαίδων ή παλιών κτηρίων. Μιλώντας για το κέντρο και την εμπορική κίνηση, μπαίνει στη συζήτηση το ζήτημα της οδού Αγίου Αλεξάνδρου με τις συνεχείς και παραλαμβόμενες ανακατασκευές, δίθεν αναπλάσεις, που προκαλούν ασταμάτητη ταλαιπωρία σε επιχειρηματίες, πελάτες και κατοίκους. Το προβληματικό αυτό έργο, από την αρχή της κατασκευής του, φέρνει βήματα πίσω αντί να πηγαίνουν βήματα μπροστά, το τοπικό εμπόριο και την τοπική οικονομία, την ποιότητα της καθημερινότητάς μας στο κέντρο. Στην προχειρότητα αυτή επικρατεί, αποτυπώνεται η νοοτροπία του εμάς από τη διοίκηση, δεν κουνά κανείς και τίποτα. Επίσης, ζήτημα εχμής για μας είναι η χρήση της παραλίας, η φροντίδα και η ανάδειξή της, όπου και εκεί εμφανίζονται συμπτώματα προκλητικών δραστηριοτήτων και υπερβάσεων από ιδιώτες σε όσα κατά τον νόμο δικαιούνται, με το Δήμο να κρύβεται πίσω από νομολογίες και να μην αναλαμβάνει δυναμική παρέμβαση όπως απαιτεί το συμφέρον των δημοτών και των κατοίκων. Συνηθίζουμε να λέμε, και πολύ σωστά, ότι Φάληρο δεν είναι μόνο η παραλία ή το κέντρο. Η έλλειψη σχεδίου και σχεδιασμού γύρω από την ισόρροπη ανάπτυξη και την εξισορροπημένη λειτουργία της πόλης μας, η οποία καταλαμβάνει μεγάλη έκταση και εξαπλώνεται σε διάφορες ζώνες, επιβεβαιώνεται από το γεγονός ότι από τη λεωφόρο Αμφιθέας και πάνω είναι δύσκολο μέχρι αδύνατον να βρει κανείς και καμία χώρους και υποδομές που θα ενισχύουν την ποιότητα ζωής των εδώ κατοίκων. Η έλλειψη πάρκων, πλατιών, γηπέδων αναγκάζει όλες τις ανάγκες του σωματικού αθλητισμού και των σωματείων να συσσωρεύονται στο ίδιο κορεσμένο από όλες τις πλευρές παραθαλάσσιο μέτωπο. Δεν μπορεί να χρησιμοποιείται το επιχείρημα ότι δεν υπάρχουν ελεύθερες δημόσιες εκτάσεις, που εν μέρει ισχύει ως άλοθη, προκειμένου να μην αναζητούνται όλες οι δυνατότητες και οι πιθανότητες για έργα, παρεμβάσεις ή για αλλαγές. Η παρουσία μας σήμερα εδώ, που κάνουμε την πρώτη μας εκδήλωση σε αυτή την πλατεία, που έχει αναβαθμιστεί αλλά χρειάζεται και παραπέρα να γίνει ζωντανή πλατεία, έχει αυτό ακριβώς το νόημα, ότι θέλουμε η περιοχή της Αμφιθέας, που εγώ τη γνώρισα ως Κουρλοπόταμο όταν γεννήθηκα εδώ πιο κάτω, πρέπει να αναπτυχθεί αυτή η περιοχή. Τώρα, σε σχέση με τη φροντίδα της καθημερινότητας, και εκεί επικρατεί μια επανάπαυση που εκδηλώνεται στην πράξη ως αδράνεια, πάνω σε μια κατοχυρωμένη στα χέρια των ίδιων ανθρώπων 20ετή εξουσία. Στην καθαριότητα διαρκώς υπάρχουν προβλήματα, οι κάδοι απορριμμάτων αφήνονται βρώμικοι, οι υπογειοποιημένοι κάδοι, γιατί έχουμε και τέτοιους στο Φάληρο, εμφανίζουν δυσλειτουργίες, υπάρχουν συνεχείς φθορές στα πεζοδρόμια, στα οδοστρώματα, και οι ετοιμότητες στις επισκευές και στην αποκατάσταση πηγαίνουν ολοένα και πιο πίσω, ειδικά μέσα στις γειτονιές.
Οι όποιες παρεμβάσεις που γίνονται είναι στη βάση του ποιος γνωρίζει και έχει πρόσβαση σε ποιον, στο πλαίσιο μιας μίξης δημόσιων σχέσεων και εξυπηρέτησης, όχι γενικά των πολιτών και των κατοίκων, αλλά επιλεκτικά και πελατειακά ψηφοφόρων. Εμείς λέμε ότι πρέπει να γίνονται με την καθιέρωση και τη λειτουργία απλοποιημένων υπερουσιακών μηχανισμών, οι οποίοι θα παρεμβαίνουν δραστικά και πάντοτε σε πρώτο χρόνο σε οποιοδήποτε ζήτημα αφορά στην προστασία και στη βελτίωση της ποιότητας της ζωής μας. Φίλες και φίλοι, σας έδωσα μια σύντομη εικόνα βασικών προβλημάτων που υποβαθμίζουν την πόλη μας και γι' αυτό θέλουμε να τα αλλάξουμε. Έχουμε προτάσεις συγκεκριμένες και ανθρώπους ικανούς να τις υλοποιήσουν, πάντα σε συνεργασία με τους εργαζόμενους και τις εργαζόμενες, με όλο το στελεχικό δυναμικό του Δήμου. Ιεραρχούμε στο πρόγραμμά μας 14 προτεραιότητες για μια καλύτερη ζωή για όλους και όλες στο Δήμο μας. Και θα σας διαβάσω επιγραμματικά ποιες είναι αυτές οι 14 προτεραιότητες. Είναι η συμμετοχή της κοινωνίας στα κοινά της πόλης. Η πράσινη και καθαρή πόλη, φιλική σε δημότες, κατοίκους και επισκέπτες. Κοινωνικό έργο, υπηρεσίες φροντίδας, μόβ οικονομία. Τέταρτο κεφάλαιο, η ασφάλεια στις γειτονιές. Πέμπτο, η εκπαίδευση, σχολεία, επένδυση της γνώσης της νέας γενιάς. Έκτο κεφάλαιο, ισότητα των φύλων, τοπική κοινωνία, αντιμετώπιση της έμφυλης βίας. Βλέπουμε καθημερινά φαινόμενα γυναικοκτονιών. Έβδομο, η αναβάθμιση και η επέκταση της τοπικής δημοτικής συγκοινωνίας. Όγδοο κεφάλαιο, η δημιουργία χώρων στάθμευσης. Ένατο, η στήριξη της επιχειρηματικότητας στην πόλη. Δέκατο, μέριμνα για τα ζώα της πόλης. Ενδέκατο, ανάδειξη της πολιτιστικής ταυτότητας της πόλης. Δωδέκατο, ενίσχυση της αθλητικής ταυτότητας της πόλης, δωρεάν πρόσβαση στον αθλητισμό. 13ο κεφάλαιο, έξυπνη πόλη, ψηφιακός μετασχηματισμός. Και τέλος, το 14ο αφορά τη διαφάνεια στη διαχείριση των οικονομικών του Δήμου. Στον δρόμο λοιπόν που βαδίζει η σημερινή διοίκηση, εμείς απαντούμε όχι, δεν συνεχίζουμε. Αλλάζουμε την πόλη, αλλάζουμε τις ζωές μας. Το παλιό Φάληρο χρειάζεται αλλαγή. Ζητάμε από τους κατοίκους, τους πολίτες της πόλης μας, άντρες και γυναίκες, να μας δώσουν τη δύναμη στις εκλογές της 8 Οκτώβρη να την κάνουμε πράξη. Να φέρουμε την ελπίδα στην πόλη μας. Να γίνει μια πόλη αντάξια των προσδοκιών και της ιστορίας της. Φίλες και φίλοι, τις επόμενες λίγες μέρες που μένουμε πρέπει να βάλουμε όλες και όλοι τα δυνατά μας. Να μην αφήσουμε κανέναν δημότη στο παλιό Φάληρο, κανένα σπίτι που να μην ξέρει ότι κατεβαίνουμε στο Δήμο, διεκδικούμε τη Δημαρχία και έχουμε σοβαρό και συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ενημερώνουμε λοιπόν συνέχεια, έχουμε την ελπίδα ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε και εύχομαι σε όλους και όλες και τους υποψήφιους και τις υποψήφιες καλή δύναμη, καλή επιτυχία, καλόν αγώνα. Νίκο! Μας βγάλει εδώ. Και μια φωτογραφία, έτσι. Ναι. Μας συγχωρείτε. Άννα, έλα λίγο. Έλα και εσύ, Άννα, πέ. Πυρώτησε είναι εδώ η Άννα, έτσι. Εδώ. Ωραία. Εδώ.